ξανά προς τη δόξα τραβά. Η καυτή σάτυρα του Γιώργου Σταμπουλόπουλου που θα σας ξαφνιάσει. Με έχεις τρελάνει στο μπλα μπλα και μπήκε σε κακοπέλα και μπήκε σε κακοπέλα. Με το Γιάννη Φλωρινιώτη. Από ό,τι βλέπω, δηλαδή, το έχεις ψάξει πολύ το πράγμα και έχεις καταλήξει στα συμπεράσματά σου. Κοιτάξτε, να δείτε, ένας ολοκληρωμένος καλλιτέχνης πρέπει να ξέρει τι γίνεται στον κόσμο. Και εγώ εδώ παρουσιάζω ένα σοου όπως θα παρουσιαζόταν στην Αγγλία, στη Γαλλία, στην Αμερική. Και ύστερα σου λένε ΕΟΚ. Πού πάτε βρε ξεβράκο της ταγκούρια. Έτσι μπαίνει στην ΕΟΚ. Ποριάζει το πανκ και το δίσκο. Και σου τα λέω στο ρελαντί, αλλά εσύ μαρσάρεις. Ένα μυαλό μου έμεινε και πας να μου το πάρεις. Ένα μυαλό μου έμεινε και πας να μου το πάρεις. Και σου τα λέω στο ρελαντί, αλλά εσύ μαρσάρεις. Βεντέτες. Πούλησες 50, παίρνεις χρυσό. Πούλησες 100, παίρνεις πλατινένιο. Τι 50 και 100? Χιλιάδες! Α, θες να πεις δηλαδή πως ο Ντίμης που πούλησε 100.000 δίσκους? Αχ, θα με τρελάνει, Καλέ, θα με τζαζλέψεις. 100.000 τι είναι για τον Ντίμη μου. Αν να κάνει, φύγανε. Πρωταγωνιστούν Βέρα Κρούσκα, Κώστας Αρζόγλου, Μιμή Ντενίση, Βασίλης Ανδρεόπουλος, Γιώργος Κυρίτσης, Τίμος Περλέγκας, Μέρη Φαρμάκη, Βασίλης Κολοβός, Δημήτρης Καμπερίδης, Δημήτρης Πιατάς, Λευτέρης Τζουλάκης και η Τζέννη Ζαχαροπούλου μαζί με 20 ακόμη γνωστούς ηθοποιούς. Όλοι τα έχουν κάνει πλεξάνες. Ρώσοι, Αμερικάνοι, Κινέζοι. Άνοιξε μου λιγουλάκι και έξω κάνει κρύο. Στο έχω πει πως ο χειμώνας ή καιρός για δύο. Βρέσει, εδώ έχουν τρελαθεί όλοι. Τι, δεν κατάλαβα. Ο πρώτος σε χρυσό μείνει ο τελευταίος. Και άμα μου κάνουν πλάκα. Πλάκα, εσένα βρε θα κάνουν πλάκα. Ξάλλου στην Ελλάδα δεν ζούμε. Εδώ όλα συμβαίνουν. Μη χειρότερα, Θεέ μου. Και ξανά προς τη δόξα τραβά. Η ταινία που μιλάει σε όλους και τα λέει όλα. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας των Ίσων Ουκαμπάμπα, κ. Σαμπέμπε Λελέκουα, δήλωσε χθες στους δημοσιογράφους ότι συμφωνεί απολύτως να γίνεται πλέον μόνιμα στην Ελλάδα η τέλεση των Ολυμπιακών Αγώνων. Η λύση τώρα την η Ελλάδα, εδώ να γίνει, εδώ